Αποφασισμένη να πάρει το αίμα της πίσω είναι η Τουρκία μετά το θάνατο 12 Τούρκων στρατιωτών σε συγκρούσεις με μέλη του PKK στο βόρειο Ιράκ και τη Συρία. Ο τουρκικός στρατός έχει ξεκινήσει αεροπορικές επιδρομές πλήττοντας στόχους του PKK, βάσεις, καταφύγια και πετρελαϊκές εγκαταστάσεις. Οι 12 στρατιώτες σκοτώθηκαν σε δύο ξεχωριστές επιθέσεις εναντίον τουρκικών στρατιωτικών βάσεων την Παρασκευή και το Σάββατο στο βόρειο Ιράκ, σύμφωνα με το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας. Κατά τις αεροπορικές επιθέσεις εξουδετερώθηκαν 26 μαχητές του PKK και άλλοι 30 τουλάχιστον σε χερσαία επιχείρηση. Ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας δήλωσε ότι οι επιχειρήσεις του τουρκικού στρατού θα συνεχιστούν χωρίς διακοπή με αυξανόμενη βία και πίεση μέχρι να εξαφανιστεί το PKK. Και ο Τούρκος Πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν απείλησε ότι οι υπεύθυνοι θα πληρώσουν ακριβά και έμεσα κατηγόρησε τις Ηνωμένες Πολιτείες ότι κάνουν λάθος στηρίζοντας τους Κούρδους. Η Τουρκία έχει εγκαταστήσει εδώ και 25 χρόνια δεκάδες στρατιωτικές βάσεις στο Ιρακινό Κουρδιστάν στο πλαίσιο του πολέμου κατά του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν.